Πάμε. Τσιγάρο, αυτό είναι πολύ ωραίο. Συμφωνώ. Είναι φράουλα ή μπανάνα? Είναι φράουλα νομίζω, όμως άμα δεν είναι φράουλα είναι καρπούζι. Σίγουρα. 2 λεπτά αργότερα. Γεια η Κάρα και η Σοφία, θέλετε να δοκιμάσετε? Ναι, ευχαρίστως. Κάρα, όχι. Μπλιάχ, είναι απέσιο. Αλλά για κάποιο λόγο θέλω να κάνω κι άλλο. Αλλά δεν θα κάνω γιατί έχει πολλές χημικές ουσίες. Τι αλήθεια. Ναι, έχει αρκετές. Για παράδειγμα, νικοτίνη που προκαλεί τον εθισμό. Πίσα, αρσενικό, φορμάλδι, βενζόλιο, καδμίο, καβανίνη και άλλες 69 ουσίες. Και Αυτές οι ουσίες πάνε στα πνευμόνια και τα καταστρέφουν. Επίσης, τα κάνει να μαυρίζουν και να σωπίζουν. Δεν το ήξερα αυτό. ναι, πρέπει να το σταματήσουμε. Μπορείτε να μας πείτε και άλλα πράγματα μπορούν να δημιουργηθούν? Μπορεί να νομίζετε ότι χαλαρώνετε, σωστά? Ναι, ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, δεν ισχύει. Η νικοτίνη κάνει το σώμα σου να θέλει κι άλλη και το αίσθημα που νιώθετε είναι η κάλυψη της θέλησης. Κατάλαβα. Θα προσπαθήσουμε να το σταματήσουμε. Επόμενη μέρα. Καταφέρετε να το σταματήσετε. Ναι, ευχαριστούμε. ευχαριστούμε.